Γεια σας. Καλησπέρα. Θέλω ένα μολύβι, λίγο ροζ, αλλά όχι πολύ ροζ. Γεια σας. Ωραία. Πάμε στα μολυβάκια. Έλατε. Πρώτο εδώ. Όχι, αυτό είναι πολύ ροζ. Πολύ ροζ. Ωραία. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Όχι, λίγο πιο καφέ τελικά. Λίγο πιο καφέ. Ναι. Μπορούμε να ασχοληθούμε με μένα γιατί είμαι λίγο πιο εύκολη. Γιατί είπε κανείς ότι η φίλη σου είναι δύσκολη. Θέλω μία κρέμα, ή την είχα πάρει, μια ενυδατική, αλλά δεν θυμάμαι την εταιρεία. Άμα μπορείτε να μου δείξετε έτσι για ακμή, κάτι. Η εύκολη. Μήπως ήταν κάποια από αυτές. Δεν θυμάμαι κάτι, για την ακμή ήταν σίγουρα. Άπλωσέ την λίγο καλά και πες μου πώς σου φαίνεται η υφή της. Τέλεια, αυτή θέλω.